Έπειτα έφτασε η σημαντικότερη στιγμή. Ο πραγματικός σκοπός του Απόλλωνα 11. Η μυστική αιτία που όθησε τους στρατιωτικούς να κατακτήσουν τη σελήνη. Αυτή ήταν η αλήθεια, η μυστική και μοναδική αλήθεια. Την 21η Ιουλίου του 1969, ο Άρμστρονγκ και ο Άλντριν απομακρύνθηκαν ελάχιστα μέτρα από την Άκατο για να κινηματογραφήσουν αυτήν την απίστευτη κατασκευή. Αυτή η ταινία των 14 λεπτών δεν προβλήθηκε ποτέ από την NASA. Ο ερυθρός κότσιφας ήταν ένας από τους ελάχιστους Αμερικανούς που είχαν πρόσβαση σε αυτήν. Ελάχιστα μέτρα μακριά από τον αετό. Δεν ήταν τυχαία. Τα πάντα ήταν προγραμματισμένα σχολαστικά. Αυτά τα μυστηριώδη ερείπια, όπως και άλλες κατασκευές που κινηματογραφήθηκαν από επόμενες αποστολές, είχαν ήδη φωτογραφηθεί από τα μη επανδρομένα σκάφη. Ένα από αυτά, το Surveyor 5, που εκτοξεύθηκε στις 8 Σεπτεμβρίου του 1967, ήταν αποφασιστικής σημασίας. Προσεδαφίστηκε στη θάλασσα της Γαλήνης, πολύ κοντά σε αυτήν την κατασκευή, αποστέλλοντας 19.000 φωτογραφίες. Ερειπωμένα κτίρια. Κτίρια στην επιφάνεια της σελήνης. Προφανώς, κτίρια αρχαία. Ποιος όμως τα κατασκεύασε? Εμείς οι άνθρωποι? Προφανώς όχι. Απομένει μόνο μία απάντηση. Ήταν έργο ενός εξωγήινου πολιτισμού. Οι στρατιωτικοί είχαν επιτύχει στο πρώτο μέρος του διαβολικού σχεδίου τους. Τώρα απέμενε το δεύτερο μέρος.
Σύμφωνα με τον πληροφοριοδότη, οι αστροναύτες συνέχισαν το πρόγραμμά τους. Πήραν δείγματα από τους τοίχους, μέτρησαν διαστάσεις και αποχώρησαν. Η ασυνήθιστη κατασκευή που έμοιαζε πολύ με υπόστεγο αεροσκαφών είχε μήκος 60 μέτρα και μέγιστο ύψος 9. Διέθετε 12 οπές ή παράθυρα και ένα είδος κεντρικής εισόδου, πλάτους 5 μέτρων και ύψους 3. Σύμφωνα με τις αναλύσεις που έγιναν στη Γη, κατασκευάστηκε από υλικό παρόμοιο με εκείνο της επιφάνειας της Σελήνης. Το 60% των ατόμων ήταν οξυγόνο, ενώ το 0,01% υδρογόνο. Παρατηρήθηκε ότι η τύχη ήταν εξαιρετικά διαβρωμένη. Το γεγονός αυτό, δεδομένου ότι στη Σελήνη δεν υφίσταται ατμόσφαιρα, οδήγησε τους στρατιωτικούς στο συμπέρασμα ότι το κτίριο θα μπορούσε να έχει ηλικία αρκετών χιλιάδων ετών. Ο μυστικός περίπατος των Armstrong και Aldrin σε αυτό το υπόστεγο και φυσικά η ταινία των 14 λεπτών δεν προβλήθηκαν ποτέ από την NASA.